Ήτανε πράγματα τρελέ που δεν μπορούσα να πω. Ήτανε σκέψεις που με κρατούσαν κάτω καιρό. Για την κουλτούρα που νιώθω, για όλα αυτά που αγαπώ. Για τους δρόμους που έχω κολλήσει και εκπροσωπώ. Με παρεξήγησαν, μου είπαν άραξε ρε εσύ. Σιγά που έχεις μεγαλώσει στην Αμερική. Δεν ασχολούμαι μαζί τους, είναι κουτί. Για τη βία και αλήθεια ήτανε μόνο στην TV. Εγώ δεν μίλησα ποτέ μου για γκέτο. Εγώ το δήλωσα απλά ότι θέλω το μπλαντ μου σκέτο. Δεν έχω είδωλα φωνιάδες ραπάδες που βγάζουν φράγκα, αμάξια και δολάρια κατά χιλιάδες. Εγώ μιλάω απλά απ' τη γειτονιά τελικά. Σ' όλο τον κόσμο τα διασκατά. Παίζουν αλάνια, παίζουν μπάρτσι, παίζουνε και πουλιά, παίζουν ρουφιάνοι. Και παντού ναρκωτικά, παιδιά που το χάρο ανταμώσανε νωρίς. Παρκά καβρατζωμένα αν θέλεις κάπου να πιείς. Πουτάνες αν θέλεις εύκολα να γαμηθείς. Φωνές που δεν σ' αφήνουν τα βράδια να κινηθείς. Έτσι πάει το πράγμα, είναι απλό να το δεχτείς. Αν να το ζήσεις μετά δεν μπορείς να του κρυφτείς. Είναι μια στάμπα που την κρύβεις, μας την πλάτη κουβαλάς. Τώρα μεγάλωσες και τα χρόνια πίσω σου κοιτάς. Κοιτάς και λες γάμισε το χθες. Αυτή είναι η διαφορά μας, μάγκα, λέγε ό,τι θες. Έσβησες το παρελθόν σου και δεν έχεις ενοχές. Κι αφού ξέχασες ποιος είσαι, σε βάζω στις αδερφές. Ω ναι, είναι πολλές. Ευτυχώς που με βλέπεις και κάνεις πως δεν με ξέρεις. Είσαι κοπρό σκύλο, γυπερδικός, είσαι πανκιό. Άμα μεγάλωσες τους δρόμους, σε νιώθω, σε εκπροσωπώ. Και να σου πω κάτι, συγχάθηκα τους ραπάδες. Οι πιο πολλοί από αυτούς αποδείχτηκαν αδερφάρες. Γιατί λόγο δεν έχουν, λόγο βγάζουνε μονίμως. Γιατί το συμφέρον είναι κτήνος και τους έφαγε. Κάνουνε κλίκες, κάνουνε συμφωνίες. Γλύφουνε ο ένας τον άλλον, μάλλον μοιάζουν με κυρίες. Πίσω συμφέροντα, μπροστά φιλίες. Κανά τσιπούκι και ύστερα συναυλίες. Μεταβρίζουν ο ένας τον άλλον πίσω από την πλάτη του. Και ο καθένας αναδεικνύει την πάρτη του. Εγώ δεν έχω θέση σ' όλα αυτά. Μην τζαρώνεις ρε πιτσιρικά, όλα είναι ψεύτικα. Μόνο η μουσική είναι αληθινή. Όσοι ζήσανε μαζί μου το έχουν δει αυτό ρε εσύ. Πιο ραπ ψεύτικο και πιο ραπ αληθινό. Έγινε μόδα η λέξη αλάνικη, η λέξη εκπροσωπώ. Εγώ είμαι εδώ κάτω στυλό, το μέτωπό μου καθαρό, το στόμα μου ανοιχτό. Ναι, έχω πολλά να πω, θέλω να αγγίξω τον κόσμο, όχι στην τσέπη, στην καρδιά. Και το σέβομαι αν δεν σ' αρέσω αντικειμενικά. Αυτή είναι η φάση μας, καταλαβαίνω. Είναι ο τρόπος που ζω, είναι ο τρόπος που είναι ο τρόπος που ζω, είναι ο τρόπος που μεγάλωσα. Η μουσική που ακούω, τα στενά που περπάτησα, τα βράδια που γυρνάω. Οι φορές που μάλωσα, τα λάνια μ' αγαπάνε και γι' αυτό δεν τα παράτησα. Είναι ο τρόπος που ζω, είναι ο τρόπος που μεγάλωσα. Η μουσική που ακούω, τα στενά που περπάτησα, τα βράδια που γυρνάω. Οι φορές που μάλωσα, τα λάνια μ' αγαπάνε και γι' αυτό δεν τα παράτησα. Επειδή το τελευταίο καιρό λέω πολλά και ακούω και πολλά αναλυτικά με μένα. Πήρα την απόβαση να πω ότι παίρνω την ευθύνη για ό,τι κάνω και ό,τι λέω και είμαι υπεύθυνος μόνο εγώ. Είμαι ο 12ος πίθηκος και λέει παίρνω τις ευθύνες μου για αυτά που ξεστομίζω. Είμαι βρωμόστομος κι όλη την ώρα βρίζω. Ένα κοπρόσκυλο συνέχεια τριγυρνάω. Θα με έχεις δει στη γειτονιά σου να παραμιλάω μάλλον γιατί ακούω πάλι μουσική. Βλέπεις, η καρδιά του παιδιού πρέπει να εκφραστεί. Έχω ένα κακό συνήθειο, στο δρόμο φτύνω. Αυτός ήμουν, αυτός είμαι κι αυτός θα παραμείνω. Παίρνω την ευθύνη απέναντι σε αυτούς που ακούνε ώστε όταν συναντηθούμε κάτι άλλο να μην δούνε. Ό,τι ζω, νιώθω κι ό,τι νιώθω γράφω μόνιμα. Δεν είμαι πρότυπο, μα αν με νιώθεις δεν με νιώθεις, δεν παίζει πρόβλημα. Δεν θέλω να γίνεις εγώ με την καμία. Το τι ζεις και τη ζω είναι άλλη ιστορία. Εγώ είμαι εγώ και εσύ εσύ, μην το ξεχάσεις. Σ' ό,τι σε εκφράζει μαγκά κοίταξε να μοιάσεις. Άσε τις γκόμενες γιατί θα σε πουλάνε.
Είναι σαν τρένα πάντα, είναι σαν τρένα πάντα. Έρχονται και πάνε. Συγγνώμη δεσποινίδες μου άμα θα σας προσβάλλω. Μα πάνω από τους φίλους μου δεν παίζει να σας βάλω. Μα πάνω από τους φίλους μου δεν παίζει να σας βάλω. Λόγω καρδιάς, λόγω τιμής και εμπιστοσύνης. Να είσαι ντόμπρος αν θες δίπλα μου να μείνεις. Να θέλεις χωρίς αντάλλαγμα το καλό μου για να με ξεχωρίσεις. Πάντα μάγκα απ' το χαμόγελό μου. Αυτό είμαι ρε φίλε, αυτό είμαι. Αυτό το κομμάτι είναι ό,τι είμαι και δεν είμαι. Έχω ένα ακόμα πράγμα να σας πω μόνο. Δεν είμαι άνθρωπος, είμαι πίθηκος, να η γνώμη μου. Γι' αυτό φοράω χαμηλά το παντελόνι μου. Μου λένε μεγάλωσες και να σοβαρευτείς. Εγώ ήμουν πάντα σοβαρός, μα δεν ήθελες να το δεις. Μιλάνε οι πράξεις μου, τα πιστεύω μου και τα πάθη μου. Έχω αρχίδια, παραδέχομαι τα λάθη μου. Κι είναι πολλά, τόσο πολλά που δεν θυμάμαι. Δεν μετάνιωσα ρε, και γι' αυτό ήσυχος κοιμάμαι. Ευχαριστώ τους γονείς μου που με μεγαλώσανε. Δώσαν αγάπη για μένα, τα πάντα δώσανε. Όσοι με νιώσανε και ζήσανε μαζί μου. Γουστάρουν πιο πολύ από ότι εγώ τη μουσική μου. Και να με βάλεις στο ραντεβού μου πιστός. Να με βάλεις στο ραντεβού μου πιστός. Ο λόγος μου φωτιά να μένει αληθινός. Κολλητός μου, ο καπνός μου, βρωμικός μήκος ο ρυθμός μου. Κι αν ήμουν τυφλός το ραπ θα ήτανε το φως μου. Είσαι δικός μου άμα τα πίνεις στην υγειά μου. Κι αν με δέχεσαι με τα ελαττώματά μου. Είμαι κοπρόσκυλο κι αυτό είναι μαγιά μου, έτσι έμαθα. Στα παγκάκια στη γειτονιά μου, αν δεν σ' αρέσω τότε ειλικρινά να μη μ' ακούς. Εγώ θα γράφω για τους λίγους και τρελούς. Με λένε Ιάκωβο Τσινίδη, πίνω και γράφω τα βράδια μου. Και εύχομαι να πεθάνω πριν τροπιάσω τα αλάνια μου. Και εύχομαι να πεθάνω πριν τροπιάσω τα αλάνια μου.